Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ. Ιδιαιτέρως έτσι ευχαριστώ όλους όσοι παρακολουθείτε όποιο βίντεο και αν ανεβάσω. Γιατί πραγματικά είστε αυτοί που μου δίνετε δύναμη να συνεχίζω να είμαι εδώ κοντά σας κάθε μέρα και μάλιστα και πολλές φορές τη μέρα. Μπορεί κάποια στιγμή να με βαρεθείτε κιόλας. Θα το δούμε. Λοιπόν, να στείλω μια ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και στην Κύπρο μας. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε και με στηρίζετε. Θέλω να υπενθυμίσω, αγαπημένες και αγαπημένοι, πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να ταυτίζεστε απόλυτα, δηλαδή μπορεί σε κάποιους είναι σαν προσωπικό. Μου το γράφετε, πάρα πολύ σας ευχαριστώ και το πιστεύω, το νιώθω και εγώ πολλές φορές. Όμως, κάποιες χιλιάδες παρακολουθείτε τα βίντεό μου. Δεν μπορεί να πιάνω όλων τις ενέργειες, παιδιά, είναι αδύνατον. Οπότε αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Πάμε να δούμε το θέμα μας, το έχετε δει, είναι από τα πολύ αγαπημένα μου. Επίλεξε πόρτα και εγώ θα σου πω το μέλλον. Και επειδή έχει έρθει πλέον το καλοκαιράκι, είπα, και μάλιστα ήρθε πολύ φορτσάτο τέλος πάντων, με πολύ υψηλές θερμοκρασίες αυτό εννοώ, γι' αυτό το λόγο άλλαξα και πορτούλες, έβαλα πιο ανάλαφρες πορτούλες τώρα. Θα τις δείτε, εννοείται όπως το κάνω πάντα, θα είναι οι 3 πορτούλες, να δείτε να αποφασίσετε και μετά πριν από κάθε άνοιγμα θα υπάρχει η αντίστοιχη πορτούλα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη πορτούλα μας, την κόκκινη, πάμε να δούμε τι όμορφιες έρχονται στο μέλλον σας. Εννοείται ότι ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα, γιατί το θεωρώ πολύ σημαντικό άνοιγμα. Αρχιέρεια. Είναι μία μυστηριώδης εδώ γυναίκα, έχουμε πάρα πολύ έντονες θηλυκές ενέργειες βέβαια και να υπενθυμίσω, φαντάζομαι ότι το ξέρετε όλοι, απλά το υπενθυμίζω, όλοι έχουμε αρσενική έτσι, και θηλυκή ενέργεια μέσα μας και αναλόγως στην περίσταση βγαίνει το ένα ή το άλλο μπροστά. Η αρχιέρεια γενικά είναι μια παθητική κάρτα, δηλαδή δεν έχει δράση. Όμως μπορεί να φέρει αποκαλύψεις, μπορεί καταστάσεις οι οποίες σας φαίνονται ότι είναι ομιχλώδεις και περίεργες να γίνουν τώρα, να βγουν στη φόρα πολλά πράγματα, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε την αλήθεια. Μπορεί να έχετε κοντά σας μια γυναίκα η οποία να σας βοηθάει, να σας προσφέρει έτσι, τις σοφές, τις συμβουλές κλπ. Ή μπορεί να είναι η δική σας φάση ωριμότητας και σοφίας. Κάποιες φορές η κάρτα βεβαίως μιλά και για υπερφορτισμένο συναίσθημα, το οποίο έτσι πρέπει φυσικά ναι κάπως να βρείτε τον τρόπο εσείς να το κατεβάσετε λιγάκι, γιατί όταν έχουμε πολύ έντονο συναίσθημα εκεί είναι που αδρανοποιούμαστε και όπως σας είπα και γινόμαστε παθητικοί και είναι μια κάρτα που το υποδεικνύει αυτό. Γενικά σαν συναίσθημα η κάρτα προκαλεί συναισθήματα φόβου ή γοητείας ή και τα δύο μαζί. Αυτά προς το παρόν και πάμε να δούμε παρακάτω τι άλλο θα δούμε για το μέλλον.
Εδώ είστε εσείς, είναι η κάρτα βάση σας. Κάποιοι λοιπόν, έτσι, προφανώς δυσκολεύεστε πάρα πολύ, να πάρετε απόφαση ότι μια κατάσταση στη ζωή σας μπορεί να έχει τελειώσει. Το καταλαβαίνω ότι δεν είναι καθόλου εύκολο, το ξέρω πάρα πολύ καλά, πόσο πολύ δυσκολευόμαστε έτσι να αποδεχτούμε τις αλλαγές στη ζωή μας. Αλλά έρχονται και ο Δαρβίνος είχε πει ότι δεν έχει επιβιώσει ο πιο δυνατός, αλλά αυτός που προσαρμόζεται. Τέλεια, πολύ ωραία αλλαγή, πάρα πολύ ωραία αλλαγή, πολύ ωραία έτσι στις ενέργειες. Βέβαια έχουμε μία μοναχικότητα εδώ, μόνος του ένας άνθρωπος εδώ, μόνος του ένας άνθρωπος εδώ, έτσι. Παρόλα αυτά όμως εδώ έχουμε μία κάρτα που είναι, έτσι, έχει αυθονία στα πάντα, σε φίλους, σε διασκεδάσεις, σε συναίσθημα, όχι όμως αναφορικά με σχέση, είναι αυτό το νιώθω γεμάτη μέσα μου και νιώθω καλά, έτσι όπως είμαι. Λοιπόν, για να δούμε εδώ, παιδιά έχετε πολλή διασκέδαση εσείς, γλέντια έχετε, γιορτές έχετε, έξω θα βγείτε, πολύ ωραία θα περάσετε και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς, το καλοκαίρι το καλεί κιόλας, έτσι, να βγαίνουμε έξω, να πηγαίνουμε παραλίες ή όπου μπορεί ο καθένας εν πάση περιπτώσει και το βουνό πάρα πολύ ωραίο είναι. Ωραιότατα, μια χαρά σας βρίσκω, μια χαρά. Λοιπόν, σας το είπα για τη μοναχικότητα, σας είπα, ναι, νάτος λοιπόν εδώ και ο ερημίτης που έρχεται να το επιβεβαιώσει αυτό. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου, πολλές φορές εμφανίζεται η κάρτα όταν έχουμε βιώσει μια δυσκολία στη ζωή μας και είναι η στιγμή που πρέπει να κοιτάξουμε μέσα μας. Μέσα μας υπάρχουν όλες οι απαντήσεις, μέσα μας η αλήθεια, όλα μέσα μας. Πρέπει να περιμένετε λίγο ακόμα για κάτι που περιμένετε και πρέπει να συνεχίσετε να εργάζεστε σκληρά, γιατί μόνο τότε θα αναγνωριστούν οι κόποι σας. Εδώ, αν νιώθετε κουρασμένοι, εξαντλημένοι, πάρτε μια ανάσα. Θεραπεύστε πληγές που τυχόν υπάρχουν από το παρελθόν, στο βαθμό που μπορείτε να τις θεραπεύσετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για εσάς. Φύγετε από μια ιστορία, το βλέπω, υπάρχει μια ιστορία, έτσι, πιθανότατα να είναι αισθηματική, που δεν θέλετε, δεν μπορείτε να ξεφύγετε από αυτήν. Πρέπει να το παλέψετε όμως, πρέπει να το παλέψετε πάρα πολύ, να φύγετε από εκεί. Εκτός εάν έχετε σημάδια ότι πραγματικά μπορείτε να κερδίσετε κάτι. Αν όμως με τη λογική σας δεν υπάρχει καμία πιθανότητα, μη σπαταλάτε άλλο την πολύτιμη ενέργειά σας. Για να δούμε τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν. Ναι, το βλέπω, ταλαιπωρείστε παιδιά, ταλαιπωρείστε πάρα πολύ. Στεναχωριέστε, νιώθετε ότι περνάτε μία δοκιμασία. Πιστεύω ότι κυρίως αφορά κάτι αισθηματικό εδώ. Όπως τα έχω πει δηλαδή, απλά η κυρία Λένορμαν ήρθε για να με επιβεβαιώσει. Ίσως δεν είδατε κάποια πράγματα, σε αυτή την ιστορία και έτσι έχετε πονέσει πολύ, ταλαιπωρείστε πάρα πολύ, δεν τα βάλατε όλα κάτω από το μικροσκόπιο και εδώ σας θέλω όμως, εδώ πρέπει να έρθετε, βασιλιάς των ράβδων. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Πέρα όμως από τα ζώδια. Όταν εμφανίζεται μία φιγούρα στην ταρό, μπορεί να είστε εσείς έτσι κι αλλιώς, αλλά ή κάποιος άλλος άνθρωπος στη ζωή σας που έρχεται, που υπάρχει οτιδήποτε. Αλλά πολλές φορές είναι γιατί σας καλεί η κάρτα να υιοθετήσετε τα θετικά της χαρακτηριστικά. Έχουμε εδώ αυτοπεποίθηση. Είναι σίγουρος για τον εαυτό του. Είναι ηγέτης. Δεν βιάζεται ποτέ.
πάντοτε είναι πολύ προσεκτικό σε αυτά που κάνει, αφήνει τις καταστάσεις να εξελιχθούν και μετά κάνει τις κινήσεις του. Και βέβαια είπαμε, έχει πάρα πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, πιστεύει στον εαυτό του. Πιστέψτε λοιπόν στον εαυτό σας. Κάποιον παρακολουθείτε, να προσέχετε επίσης τι μοιράζεστε και με ποιον το μοιράζεστε. Παιδιά, έχουμε και ζευγάρι στο δικό σας το άνοιγμα. Και ζευγάρι. Και είναι και οι δύο καρτούλες ράβδι, έτσι, μπαστούνια. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα μπαστούνι. Εδώ έχουμε, είπαμε, το ζώδιο του Λέοντα, εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού και έχουμε δει ακόμα και το ζώδιο της Παρθένου. Θέλω μία ακόμη διευκρινιστική καρτούλα για να καταλήξω στα συμπεράσματά μου. Wow. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, έρχεται στη ζωή σας μία καταπληκτική συναρπαστική σχέση. Υπάρχει περίπτωση αυτή η γνωριμία να γίνει μέσω κάποιας γυναίκας, η οποία είναι κοντά σας, μπορεί να είναι η μαμά σας, η αδερφή σας, μία φίλη σας, μία συνάδελφος, οτιδήποτε. Είναι κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας, αυτή την αίσθηση έχω, αυτό μου λέει το ένστικτό μου. Εσείς θα δυσκολευτείτε λίγο, γιατί έχετε μείνει σε αυτή την υπόθεση, την παρελθοντική, που δεν πήγε καλά, που πληγωθήκατε, που πονέσατε και βέβαια όταν πληγωνόμαστε και πονάμε, εκεί είναι που μετά δεν ξεκολλάμε με τίποτα, γιατί δεν μπορούμε να το αποδεχτούμε αυτό ως γεγονός. Και σας καταλαβαίνω απόλυτα. Παρόλα αυτά όμως, εδώ οι κάρτες μιλούν ξεκάθαρα. Εδώ έχουμε, το ζευγάρι σας το έδειξα, και εδώ έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης. Μία κάρτα που συνδέεται και με το γάμο. Ακόμη, έτσι, εντάξει, ας μην το πάμε τόσο πολύ μακριά, μπορεί να είναι συγκατοίκηση, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Πάντως φαίνεται ότι θα έχετε μία τεράστια εξέλιξη στα αισθηματικά σας και μ' αρέσει πάρα πολύ καταρχάς το ότι έχουμε ένα ζευγάρι βασιλιάδων. Γιατί οι βασιλιάδες και οι βασίλισσες δείχνουν ωριμότητα. Και σε όλη αυτή την εξέλιξη, έτσι, θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, όπως σας είπα, μία γυναίκα. Επίσης, όπως σας είπα, είναι πολύ πιθανόν να γίνουν κάποιες αποκαλύψεις, οι οποίες να σας ταρακουνήσουν και να ξεφύγετε από αυτή την προηγούμενη ιστορία που σας έχει πληγώσει και σας έχει πονέσει πάρα πολύ. Και εγώ βεβαίως σας το εύχομαι ολόψυχα, να μπορέσετε να φύγετε από την παρελθοντική αρνητική κατάσταση και να περάσετε. Εδώ έχουμε μεγαλεία, είπαμε, έχουμε βασιλιάδες, βασίλισσες και έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης, καταπληκτικά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη δεύτερη πορτούλα μας, τη ροζ πορτούλα, πάμε να δούμε τι έρχεται στο δικό σας το μέλλον. Τι γίνεται τελευταία, καλά βέβαια ούτως ή άλλως ανταποκρίνεται και στο ζώδιο που γίνεται σήμερα η νέα σελήνη, στο ζώδιο των διδήμων η κάρτα, αλλά με εντυπωσιάζει που εμφανίζεται αρκετά συχνά αυτή η καρτούλα. Τελευταία είναι οι εραστές της Μεγάλης Αρκάνας, οι οποίοι δηλώνουν βέβαια πάρα πολλές φορές την επιλογή, ότι μπορεί κάποιοι να βρεθείτε μπροστά σε μία επιλογή και να μην μπορεί να γίνει και τίποτε άλλο, δηλαδή δύο δρόμοι να ανοιχτούν μπροστά σας ασύμβατοι. Φυσικά μιλά και για σχέσεις η κάρτα, μπορεί να έρθει και μία σχέση στη ζωή σας, θα το δούμε αυτό στο άνοιγμα που θα περάσουμε. Τώρα σας δίνω κάποιες γενικές πληροφορίες για την πρώτη καρτούλα Μεγάλη Αρκάνα που ανοίξαμε εδώ. Ηθικό δίλημμα, μία σύγκρουση μεταξύ πάθους και λογικής μπορεί να
συμβεί. Και βέβαια η συμβουλή της κάρτας είναι να επιλέξετε αυτό που σας υπαγορεύει η καρδιά σας. Οκ, για να δούμε παρακάτω. Έχουμε, παιδιά, το ζώδιο του Σκορπιού, το ζώδιο της Παρθένου. Πω, δεύτερη φορά. 2 φορές το άνοιγμά σας η ίδια κάρτα. Κάποιοι πραγματικά θα βρεθείτε μπροστά σε πολύ σημαντικές, σε διλήμματα, σε επιλογές. Δεν μπορεί να εμφανίζονται τυχαία έτσι διπλές κάρτες, δεν γίνεται αυτό. Και μια βασίλισσα των Ράβδων, που πιθανότατα εδώ εμφανίστηκε, μπορεί να είστε εσείς φυσικά εννοείται, αλλά σε κάθε περίπτωση μπορεί να σας καλεί να γίνετε βασίλισσες των Ράβδων ή για τους κυρίους της παρέας βασιλιάδες των Ράβδων, έτσι. Έχουμε βασίλισσα και σε κάθε περίπτωση έχουμε εδώ ωριμότητα, οπότε οι κινήσεις όλες είναι σχεδιασμένες, μελετημένες, είναι μια πολύ ζωντανή και θερμή παρουσία, σίγουρα. Μπαίνει μέσα σε ένα χώρο και όλοι θα γυρίσουν να την κοιτάξουν ή να τον κοιτάξουν ανεξαρτήτως εμφάνισης. Έχει να κάνει με την ενέργεια που εκπέμπει. Αυτό είναι το πάρα πολύ σημαντικό εδώ και όχι μόνο, έτσι, και όχι μόνο. Είναι πάρα πολύ, είναι η πιο δυναμική βασίλισσα, πάντα εστιάζει στη δράση και στην επιτυχία και φυσικά έχει και την απαραίτητη γνώση, ούτως ώστε να μπορεί να καταστρώνει σχέδια και να φέρνει εις πέρας ό,τι και αν βάλει ως στόχο. Έτσι μπορεί λοιπόν μετά από κάποιες αλλαγές, εδώ έρχονται αλλαγές, κάποιοι θα γυρίσετε σελίδα ζωής. Θα δυσκολευτείτε σε ένα βαθμό, θα τα καταφέρετε όμως, θα βρείτε τις ισορροπίες σας και πάλι θα ξαναπέσετε έτσι σε αμφιβολίες και σε διλήμματα, είναι μέχρι να μπείτε στην τελική ευθεία και μετά πραγματικά εκεί που θα νιώθετε ότι δεν περνάει ο χρόνος, ότι δεν περνούν οι μέρες, δεν περνούν οι ώρες, τα λεπτά, η ζωή σας θα μπει σε εντελώς διαφορετικούς ρυθμούς, γιατί τα μπαστούνια έχουν και ταχύτητα, έτσι. Έχουν πολύ υψηλές ταχύτητες, έχουν εξελίξεις, οπότε θα αλλάξουν εντελώς οι ενέργειες της ζωής σας. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ σημαντικό. Μπορεί να πάρετε προαγωγή, οτιδήποτε. Μία γυναίκα μπορεί να σας βοηθήσει στον εργασιακό σας χώρο. Σε κάθε περίπτωση δείχνει πρόοδο σε θέματα καριέρας. Μπορεί να εμφανιστεί μια καινούργια επαγγελματική ευκαιρία που μπορεί να εμφανιστεί και μετά έτσι να κερδίσετε εσείς μετά και από ανταγωνισμό με κάποιους άλλους ανθρώπους, αλλά οκ, έτσι γίνεται. Είναι αυτόνομη, είναι ανεξάρτητη, έχει αυτοπεποίθηση, είναι αισιόδοξη. Όλα αυτά λοιπόν μπορεί να έρχεται να σας τα υπενθυμίσει αυτή η βασίλισσα για να τα βάλετε κι εσείς στη ζωή σας. Τι θα γίνει με αυτά τα διλήμματα, θα πάρετε καμιά απόφαση? Λοιπόν, πάλι πάνω που τα ξετυλίγουμε, βέβαια η κάρτα δεν έχει μόνο αυτή την ερμηνεία, έχει και άλλες ερμηνείες, ότι μπορεί επιτέλους να αρχίσετε να καταστρώνετε κάποια σχέδια, πιθανότατα και μετά από μία περίοδο έτσι αδράνειας, οπότε μια χαρά είναι. Για να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Κάτι θα μάθετε. Παιδιά, τι καταπληκτική κάρτα που έχετε, το δέντρο. Ήρθα για να μείνω, να ριζώσω και να αναπτυχθώ.
αγαθό, ανάπτυξη, πρόοδος, θεμελίωση, σταθερότητα, κάτι πάρα πολύ σταθερό έρχεται στη ζωή σας. Εσείς τίποτε, εκεί σταθερά όμως, επίσης, προβληματισμένοι. Γιατί, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί είστε σταθερά προβληματισμένοι και νιώθετε αδιέξοδα. Ότι βρίσκεστε σε ένα λαβύρινθο. Γιατί έχουμε τόσο ωραίες, τόσο θετικές κάρτες. Εντάξει, για να σας δω τώρα. Ήθελα να σας βλέπω τώρα, να δω. Χαμογελάτε καθόλου? Μάλιστα. Και δικαιοσύνη. Όπα. Έχουμε πάρα πολύ εδώ. Έχουμε πολύ βαρισίμαντες δηλώσεις από τις κάρτες. Δεν ξέρω γιατί είστε τόσο προβληματισμένοι, γιατί είστε τόσο διχασμένοι, γιατί υπάρχουν όλα αυτά. Η εξέλιξη, να είστε σίγουροι ότι είναι καταπληκτική. Έρχεται στη ζωή σας μία σχέση η οποία θα είναι η σχέση που θα σας δικαιώσει στη ζωή σας. Παιδιά, είναι καταπληκτικό και οι τρεις κάρτες τελικές που ανοίξαμε είναι καταπληκτικές. Έχουμε 2 κούπα, δικαιοσύνη, βασιλιά κούπα. Είναι πραγματικά υπέροχο. Βασιλιάς κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Όμως, πέρα από τα ζώδια, διότι ήδη εδώ έχουμε ανοίξει Σκορπιό, Παρθένο, Κρυό και ξανά Σκορπιό. Ο Σκορπιός υπερτερεί λοιπόν στο άνοιγμά σας. Τώρα, όλα αυτά εδώ, τα καταπληκτικά και τα υπέροχα, είναι έτσι, μου αρέσουν πάρα πολύ. Κάθομαι εδώ, κοιτάζω τις κάρτες, θαυμάζω, χαίρομαι για εσάς και σας το εύχομαι ολόψυχα. Φαίνεται λοιπόν ότι πραγματικά κάτι θα γίνει πάρα πολύ ωραίο, θα σας τραβήξει από όλα αυτά εδώ, από τις αμφιβολίες, από τα αδιέξοδα, από τα διλήμματα, από οτιδήποτε σας ταλαιπωρεί και σας ταλαιπωρεί αρκετά όπως το βλέπω. Γιατί δεν είναι δυνατόν να ανοίγω 1, 2, 3, 4 φορές αντίστοιχες κάρτες. Έρχεται λοιπόν στη ζωή σας ένας άνθρωπος με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, με πολύ ωραίες ποιότητες. Είναι ένας άνθρωπος που είναι ήρεμος, είναι γαλήνιος, είναι πράος, είναι τρυφερός, είναι δοτικός, είναι ειρηνοποιός, ξέρει να αγαπάει. Βασιλιάς κούπα, ο βασιλιάς της αγάπης. Τι άλλο να πούμε εδώ. Λοιπόν, εκτός από ο βασιλιάς της αγάπης τα λέει όλα, έτσι. Και καθόλου τυχαία δεν πιστεύω ότι έχουμε τη δικαιοσύνη ανάμεσα στο 2 κούπα και στο βασιλιά κούπα. Θεωρώ ότι είναι η σχέση που θα σας δικαιώσει. Είναι κάτι που το έχω πει πολλές φορές, ότι όταν έχουμε ταλαιπωρηθεί σε μία σχέση, όταν έχουμε αδικηθεί, όταν όλα αυτά, πάντα περιμένουμε να δικαιωθούμε από αυτόν που μας αδίκησε. Κάτι που σπανιότατα συμβαίνει. Όμως, το σχέδιο του Θεού για όλους μας είναι το καλύτερο και μας στέλνει τη δικαίωση μέσα από άλλους ανθρώπους. Και σίγουρα κάποιος πολύ σημαντικός λόγος υπάρχει γι' αυτό. Άρα λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, αποδειχτείτε τις αλλαγές που έχουν έρθει ή έρχονται στη ζωή σας, που μπορεί να περιλαμβάνεται και ένας δύσκολος χωρισμός. Παρόλο που δεν έχω δει ξεκάθαρη κάρτα χωρισμού, αλλά το αναφέρω. Και δώστε βάση στα επαγγελματικά σας, γίνετε βασίλισσες και βασιλιάδες των ράβδων. Εν αναμονή αυτής της υπέροχης σχέσης που έρχεται στη ζωή σας. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Έχουμε δει και πολύ καλά επαγγελματικά και πάρα πολύ σημαντικά αισθηματικά.
Άρα νομίζω σας έχω καλύψει απόλυτα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, την τρίτη πορτούλα, τη μοβ, πάμε να δούμε τι όμορφα έρχονται και στη δική σας τη ζωή. Εγκράτεια, μάλιστα. Λοιπόν, εγκράτεια. Είναι μια κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με την υπομονή και την αναμονή. Όχι όμως μόνο αυτό. Έχει πάρα πολύ έντονη την ενέργεια της ανάμειξης, άρα και των συνεργασιών, των ισορροπιών, και δεν είναι λίγο πράγμα στη ζωή μας το να μπορούμε να κρατάμε ισορροπίες. Ίσως είναι και το πιο σημαντικό. Λοιπόν, τώρα, εάν νιώθετε ότι έχετε κουραστεί από μια μακροχρόνια αναμονή, εάν θέλετε κάτι, έτσι κάπως κάτι έχει συμβεί και θέλετε να αντιδράσετε, η κάρτα σας λέει να μην το κάνετε. Να αφήσετε τις καταστάσεις να ξετυλιχτούν και έχοντας τα στοιχεία όλα στα χέρια σας, τότε να αποφασίσετε με ποιον τρόπο εσείς θα αντιδράσετε. Εντάξει, λοιπόν, γιατί πάνω στην ένταση καλό είναι να μην παίρνουμε αποφάσεις σημαντικές. Και αν είστε έτσι σε μια κατάσταση εκνευρισμού κλπ. Και πολύ εύκολα αρπάζεστε, η κάρτα σας συμβουλεύει επίσης να κρατήσετε με πιο χαμηλό προφίλ. Να αποφεύγετε συγκρούσεις, να αποφεύγετε καυγάδες, να προσπαθείτε να βρείτε τη χρυσή τομή. Γιατί, εντάξει, κάποιες φορές το μόνο που κάνουμε με το να καυγαδίσουμε με κάποιον είναι να χαλάμε, να σπαταλάμε την πολύτιμη ενέργειά μας. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε στο άνοιγμά σας. Να, και ένας βασιλιάς πεντάκτηνο εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου και εδώ έχουμε το ζώδιο του Τοξότη. Λοιπόν, μπορεί να είστε εσείς εδώ, μια χαρά, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που υπάρχει στη ζωή σας, μπορεί να δηλώνει κατάσταση, πάρα πολύ καλή κάρτα είναι, δηλαδή μπορεί να σας φέρει πάρα πολύ καλά οικονομικά καταρχάς, έτσι. Γιατί πάντοτε τα πεντάκτηνα θέλουν να έχουν ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, πολυτέλεια, να περνούν καλά. Οπότε μια χαρά, έτσι, με το καλό να έρθουν όλα αυτά τα ωραία στη ζωή σας. Εδώ έχουμε αρχιέρεια, οκ. Λοιπόν, μπορεί να γίνουν κάποιες πολύ σημαντικές αποκαλύψεις. Είδατε εδώ κάποιο λόγο έχει εγκράτεια που σας λέει περίμενε γιατί θα μάθεις πράγματα. Μια χαρά. Θέλω να προσέχετε πάρα πολύ. Όχι να προσέχετε δηλαδή. Εντάξει, το ξέρω ότι αυτό όταν το κάνουμε είναι δείγμα του χαρακτήρα μας. Όμως πρέπει κάποια πράγματα να τα δουλεύουμε και να τα αλλάζουμε. Γιατί εδώ η κάρτα μιλά για μη ισορροπημένες σχέσεις. Μήπως λοιπόν, για σκεφτείτε το λιγάκι παρακαλώ, είστε από τους ανθρώπους που τα δίνετε όλα, που αγαπάτε πολύ, που φροντίζετε πολύ, που νοιάζεστε πολύ και μετά νιώθετε μέσα σας ένα κενό. Γιατί δυστυχώς, το λέω κάθε φορά και με μεγάλη θλίψη κιόλας, οι άνθρωποι δεν αναγνωρίζουν όσα τους δίνουμε τόσο περισσότερα θέλουν. Ελάχιστες εξαιρέσεις θα βρούμε που πραγματικά να εκτιμήσουν την προσφορά μας. Σε κάθε περίπτωση καλό είναι να παίρνετε κι εσείς κάτι. Οι σχέσεις είναι δούνε και λαβίν. Για να δούμε τι άλλο εδώ, τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, ίσως αυτή τη στιγμή να είστε σε μια δύσκολη περίοδο ζωής. Και το πιστεύω. Λοιπόν, εδώ όμως έχετε έναν υπέρλαμπρο ήλιο. Για να δω αν τον φέρω κοντά, θα σκοτεινιάσει, σκοτεινιάσει λίγο. Λοιπόν, υπέρλαμπρο ήλιο. Και νομίζω, το πιστεύω δηλαδή, δεν το νομίζω, ότι μια τεράστια επιτυχία έρχεται στη ζωή σας. Τώρα, πρώτα
Σίγουρα πρέπει να περάσετε, να βιώσετε αυτή τη φάση εδώ που μπορεί να τη βιώνετε ήδη. Είναι μια μεταβατική περίοδο ζωής. Πέρασμα δηλαδή από μία κατάσταση σε μία άλλη. Μπορεί να νιώθετε κουρασμένοι, μπορεί να νιώθετε εξαντλημένοι, μπορεί οτιδήποτε νιώθετε είναι απόλυτα φυσιολογικό. Μπορεί να έχετε πάρα πολλές πληγές από προηγούμενα από καταστάσεις, οι οποίες σας έχετε περάσει μέχρι να φτάσετε σήμερα εδώ. Πολλές φορές τα εννιάρια στην Ταρό δηλώνουν επαναλαμβανόμενους κύκλους. Οπότε εδώ θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και ωριμότητα από μέρους σας, γιατί από τη μία μπορεί να δείχνουν επαναλαμβανόμενους κύκλους και από την άλλη μπορεί με την γνώση και την εμπειρία σας να οδηγηθείτε σε οριστική λύση όποιου προβλήματος. Άρα λοιπόν υπάρχει μεγάλη βαρύτητα. Και φαίνεται ότι θα τα καταφέρετε πάρα πολύ καλά εδώ με αυτόν τον υπέρλαμπρο ήλιο, διότι είναι η κάρτα που μπορεί αυτή η κάρτα να εμφανιστεί σε μία περίοδο που μπορεί να νιώθετε πάρα πολύ χάλια. Ας το πω έτσι, χάλια. Ότι τίποτα δεν πάει καλά, ότι όλα είναι στραβά και ανάποδα. Και έρχεται για να σας πει όχι, δεν είναι έτσι, όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Ο ήλιος θα βγει και πάλι στη ζωή σου. Είναι μια κάρτα που φέρνει ευτυχία, επιτυχία, θετική σκέψη, πρόοδο, πλούτο, καλή υγεία, γέννηση παιδιού. Οτιδήποτε παιδιά, οτιδήποτε θετικό μπορείτε να σκεφτείτε, το φέρνει αυτή η κάρτα. Και φέρνει και ένα βασιλιά σπαθί. Ίσως αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου, αλλά μπορεί να δηλώνει κιόλας ότι κάπου χρειάζεται να βάλετε και τη λογική σας, να ξεκαθαρίζετε κάποιες δύσκολες καταστάσεις ή ότι μπορεί να χρειαστεί να πάρετε μια δύσκολη απόφαση ή να οργανώσετε πάρα πολύ καλά ένα σχέδιο. Οτιδήποτε έχει να κάνει με στρατιωτικές άρετες είναι στο πεδίο αυτού του βασιλιά, έτσι. Και βέβαια λογική πάνω από το συναίσθημα. Σας το είπα, θα έρθει λύση στη ζωή σας. Θα έρθει, όποιο πρόβλημα κι αν είναι, έχετε τη δύναμη να το αντιμετωπίσετε. Λοιπόν, μπορεί αυτή τη στιγμή να νιώθετε ότι βιώνετε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Παιδιά, 2 φορές ο ήλιος στο άνοιγμά σας, δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχετε μια τεράστια επιτυχία. Τεράστια επιτυχία. Καταπληκτικό, καταπληκτικό. Το λέω και πάλι. Και απευθύνομαι ιδιαιτέρως σε όλους όσοι νιώθετε στα πατώματα. Και σας το τονίζω ότι θα βγει και πάλι ο ήλιος στη ζωή σας. Ο καθένας σε όποιο επίπεδο, σε όποιο τομέα της ζωής του επιθυμεί. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ δυνατό το άνοιγμά σας. Ναι, πιστέψτε το. Πιστέψτε το γιατί θα γίνει. Έχουμε εδώ μία κάρτα θεμελίωσης, μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Είναι η κάρτα η οποία μπορεί να φέρει μία καινούρια δουλειά, μία καινούρια καριέρα, μία καινούρια σχέση. Είναι μία κάρτα η οποία μιλάει για γιορτές και για χαρά. Πολλές φορές ταυτίζεται έτσι, τη συνδέουμε και με το γάμο. Γιατί ο γάμος είναι η ολοκλήρωση ενός πρώτου σταδίου μιας σχέσης και το πέρασμα ανοίγουμε ένα καινούριο κύκλο ζωής με το γάμο, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, δεν είναι ότι κάτι τελειώνει, αλλά πέραν των γάμων και τα πανηγύρια όλα αυτά, είναι μια κάρτα που σας φέρνει πολύ θετικές αλλαγές στη ζωή σας και θεμελιωμένες καταστάσεις. Θέλω να είστε προσεκτικοί και προσεκτικές, να έχετε ρεαλιστικούς στόχους, να μην πιστεύετε αμέσως ό,τι και αν σας λένε, έτσι, και αναφέρομαι σε όλα, στα πάντα, και στα επαγγελματικά σας παντού, και στην οικογένειά σας παντού, δεν αναφέρομαι μόνο στα αισθηματικά, έτσι. Να τα βάζετε όλα κάτω από το πρίσμα της λογικής, παρακαλώ πολύ.
Καλά, και Αστέρι. Εδώ 2 φορές έχουμε το ζώδιο του υδροχόου στο δικό σας άνοιγμα. Πραγματικά το Αστέρι έτσι σας καλεί να λάμψετε και πάλι. Και βεβαίως και το Αστέρι βγαίνει όπως και ο ήλιος, εμφανίζεται πολλές φορές όταν είμαστε πολύ χάλια. Δεν ξέρω παιδιά, είστε τόσο χάλια όσο φαίνεται εδώ χάλια. Καταλαβαίνετε πώς το λέω, δηλαδή πεσμένοι. Ψυχολογικά πεσμένοι, ότι τίποτα δεν πάει καλά, ότι τίποτα δεν κινείται, ότι τίποτα δεν έρχεται καλό στη ζωή σας. Χαμογελάστε γιατί έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα και εσείς πρέπει να είστε προετοιμασμένες και προετοιμασμένοι να τα υποδεχτείτε. Το Αστέρι επίσης, όπως σας είπα, σας καλεί να λάμψετε και πάλι. Να μην χάνετε ποτέ την ελπίδα και την πίστη σας στο Θεό, σε όποιον Θεό πιστεύει ο καθένας σας, αλλά και στον εαυτό σας. Λοιπόν, έχετε εξαιρετικές κάρτες, καλά τι να πω, μόνο για τους 2 ήλιους να πούμε και για το Αστέρι, έχουμε τελειώσει το άνοιγμά σας, έτσι, δηλαδή είναι υπέρλαμπρο. Φωτίζει και τη μέρα, φωτίζει και τη νύχτα. Πραγματικά όμως, έτσι, ήλιος, Αστέρι. Οκ. Και από την άλλη έχουμε και την κάρτα της θεμελίωσης, έχουμε και την κάρτα με το κλουβάκι που ξεκλειδώνει και ανοίγει και βρίσκονται οι λύσεις και φαίνεται πως όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά, αρκεί να μπορέσετε να διατηρήσετε λίγο την ψυχραιμία σας και να κάνετε λίγη ακόμα υπομονή. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.